Αν θέλετε, κυρία Γιώργα, να καθίσετε και εσείς στο πάνελ. Σας ευχαριστώ πολύ. Περνάμε τώρα στον κύριο Δημήτρη Πιτάλη, που είναι διευθυντής πωλήσεων της εταιρείας Arbani Συστήματα Πληροφορικής. Θα μας μιλήσει για το How Mobile Technologies align with more efficient healthcare services. Κύριε Πιτάλη. Καλησπέρα σας. Σύντομος χαιρετισμός και για να είναι και μέσα στο πνεύμα της εποχής, μετά από ένα πρόεδρο και του αντιπρόεδρος. Λοιπόν, θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Η τεχνολογία, η φορητή τεχνολογία και η ασύμβατη τεχνολογία στις υπηρεσίες της υγείας. Ουσιαστικά, τα σημαντικότερα θέματα που απασχολούν την υγεία είναι η ασφάλεια των ασθενών. Θεωρείται ότι στην Αμερική είναι η 5η αιτία, το ιατρικό λάθος, θανάτου των ασθενών. Ζητήματα σχετικά με τη στελέχωση προσωπικού, ιατρικού, νοσηλευτικού και φαρμακευτικού. Το δημογραφικό και η αυξημένη ζήτηση υπηρεσιών σε συγκεκριμένες περιπτώσεις είναι και αυτό ένα ζήτημα που πρέπει να συνυπολογιστεί. Η εκτόξευση του κόστους της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης είναι και άλλο ένα θέμα, που όλα αυτά που συζητάμε μέχρι στιγμής έχουν ήδη υποθεί, απλά θα τα περάσω πολύ γρήγορα. Η συμμόρφωση σύμφωνα με εθνικά και διεθνείς στάνταρς και φυσικά ο ηλεκτρονικός φάκελος ασθενών, που δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε ακόμη πίσω. Οι σημαντικότερες τα τεχνολογικά θέματα από θέματα τεχνολογίας στην υγεία είναι οι ασύρματες τεχνολογίες, οι οποίες υιοθετούνται όλο και περισσότερο από τα νοσοκομεία. Το υπάρχον σύστημα νοσηλείας σιγά σιγά μετακινείται από το γραφείο της προϊσταμένης δίπλα στον ασθενή. Σιγά σιγά θα δούμε να έχει όλη την πληροφόρηση ο γιατρός, η νοσοκόμα, η προϊσταμένη, σε ένα φορητό τερματικό, σε ένα pad, και να μπορεί εκείνη τη στιγμή να αποφασίσει τι θα πρέπει να κάνει ή να λάβει οδηγίες από τον γιατρό. Τα συστήματα πληροφορικής συμμετέχουν όλο και περισσότερο στην παρακολούθηση της νοσηλείας του ασθενούς. Επόμενο θέμα είναι ότι τα πληροφοριακά συστήματα πάλι αντιμετωπίζονται σαν εργαλεία μείωσης κόστους. Σε όλη μας την κουβέντα, η μείωση κόστους και ειδικά αυτή την εποχή είναι το σημαντικότερο θέμα. Η ανάγκη για ανταλλαγή ηλεκτρικής πληροφορίας ηλεκτρονικά όλο και μεγαλώνει. Σαν έκτο θέμα, η τεχνολογία του γραμματικού κώδικα είναι πλέον αποδεκτή ως μείωση των ανθρώπινων λαθών και βελτίωση της διαχείρισης δεδομένων. Έβδομο, η χρήση των έξυπνων συσκευών χορήγησης φαρμάκων, τα ηλεκτρονικές αντλίες που ξέρουμε, βελτιώνει την ασφάλεια για τον ασθενή και μειώνει την ανθρώπινη παρέμβαση. Η πληροφορική και μάλιστα η τεχνολογία, μάλιστα όχι η πληροφορική, είναι αυτή που θα μας βοηθήσει να τις ελέγχουμε από απόσταση και να είμαστε πάντα σίγουροι ότι όλα πάνε καλά. Τέλος, οι υπεύθυνοι της τεχνολογίας μετέχουν όλο και περισσότερο στην υποστήριξη αποφάσεων που στο παρελθόν δεν λαμβάνονταν υπόψη τους. Ήταν απλά υλοποιητές. Οι σημαντικότερες τάσεις της εφαρμογής υγείας είναι η διαχείριση φαρμακευτικής αγωγής των ασθενών με barcode. Δύο, η διαχείριση των ασθενών, η διαχείριση των εξετάσεων και η συλλογή δειγμάτων από τους ασθενείς με barcode. Η απομακρυσμένη παρακολούθηση των ασθενών και η υλοποίηση τηλεϊατρικής και διαφόρων εφαρμογών σίγουρα είναι και αυτά μέσα στην ατζέντα. Η φορητή πληροφόρηση των ιατρών, που αναφέρθηκε πριν από τον κύριο Αγγελόπουλο, και πολύ περισσότερο κατά την καθημερινή τους επίσκεψη στους θαλάμους των ασθενών, είναι ένα από τα βασικά ζητήματα. Να μπορεί ο γιατρός να έχει άμεσα την πληροφορία, μη ρωτώντας κάθε φορά την προϊσταμένη, πώς λέει ο κύριος και τι έχει, για να προλάβει να ενημερωθεί. Σίγουρα, μέσα σε όλη αυτή την ατζέντα της τεχνολογίας, οι επικοινωνίες του ιατρικού, νοσηλευτικού και διοικητικού προσωπικού είναι πάρα πολύ σημαντικές.
Η τεχνολογία μέσα από το voice over IP, δηλαδή φωνή μέσα από τα κλασικά δίκτυα Ethernet, μας δίνει πλέον πάρα πολλές δυνατότητες. Ένα θέμα που από πίσω κρύβονται πολλά κόστη είναι η διαχείριση των αποθεμάτων και των παγίων. Μην ξεχνάμε ότι όλα τα νοσοκομεία δεν πάβουν να είναι επιχειρήσεις με αποθήκες, με πάγια και φυσικά το σημαντικότερο από όλα, ότι χρειάζονται κάποια από τα αναλώσιμα ή τα εργαλεία τους μια συγκεκριμένη στιγμή. Γιατί να μην μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτό που συμβαίνει και στη βιομηχανία, το just in time. Και θα πρέπει να έχουμε αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή 3 φορές και 4 φορές περισσότερο απόθεμα, απλά για να καλύψουμε την ανάγκη. Εάν ένα σύστημα λειτουργούσε καλύτερα, σίγουρα θα μπορούσαμε να το ελέγξουμε. Η οργάνωση μονάδων μετάκρισης και αιμοληψιών με barcode είναι ένα σημαντικό θέμα για την ταυτοποίηση του δείγματος και του ασθενούς. Και τέλος, η διαχείριση της πληροφορίας στους ιατρικούς επισκέπτες είναι και αυτός ένας παράλληλος κλάδος που αγγίζει το κομμάτι. Γνωρίζουμε το θέμα που ταλανίζει όλους με τις παρακαταθήκες, που οι εταιρείες δεν γνωρίζουν σε ποιο νοσοκομείο υπάρχουν τα αποθέματά τους. Έτσι θα μπορούσαν με τη χρήση της πληροφορικής και της τεχνολογίας να έχουν καλύτερη διαχείριση στα αποθέματά τους μέσα από το πελατολόγιο τους, στα νοσοκομεία δηλαδή, και φυσικά με τη χρήση χωρητών τερματικών που θα έχουν οι υποτιτές τους. Η ανέβρεση αντικειμένων, προσώπων και γενικότερα υλικών μπορεί πλέον και είναι εφικτή μέσω των λύσεων RFID. Μπορούμε να βρίσκουμε ανθρώπους, ιδιαίτερα στα μυκτήρια, δηλαδή τα μωρά προστατεύονται, να ξέρουμε πού βρίσκονται, ακόμη και υλικά ευπαθή ή και ακριβά μηχανήματα ή εξαρτήματα μηχανημάτων μπορούμε να τα παρακολουθούμε με τη χρήση της τεχνολογίας RFID, Radio Frequency Identification. Ουσιαστικά η τεχνολογία τι μας δίνει? Μας δίνει τη δυνατότητα να συλλέγουμε πληροφορία, να την μετακινούμε και φυσικά να την επεξεργαζόμαστε στο σημείο όπου συμβαίνει το κρεβάτι του ασθενούς, αυξάνοντας την παραγωγικότητα, μειώνοντας τα λάθη και φυσικά σαν συνεπακόλουθο μειώνουμε τα συνολικά κόστη λειτουργίας της νοσηλείας. Μία από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες εφαρμογές είναι η φορητή χορήγηση φαρμάκων με barcode. Εκεί πρέπει να έχουμε 5 σωστές κινήσεις. Πρώτα απ' όλα, να έχουμε το σωστό ασθενή, τη σωστή φαρμακευτική αγωγή για τον ασθενή, τη σωστή δοσολογία για αυτόν τον ασθενή, να γίνει στη σωστή δρομολόγηση και τη σωστή ώρα. Είναι ένα σημαντικό θέμα που ενώ φαίνεται εύκολο, στην ουσία, στην πράξη του, συμβαίνουν πάρα πολλά και εκεί τις περισσότερες φορές έχουμε και πολλά προβλήματα, τα ιατρικά λάθη. Στο σύνολό του βοηθάει στην επίτευξη των προδιαγραφών ασφαλείας, στη μείωση των λαθών, μείωση συνολικού κόστους και φυσικά στην ταχύτερη και ακριβέστερη συμπλήρωση ιατρικών αναφορών και γράφων. Όπως ανέφεραν και προηγουμένως, δυστυχώς κάποιοι από τους γιατρούς, κάποιοι από τους νοσηλευτές δεν γράφουν. Μια άλλη εφαρμογή που ζητιέται τελευταία είναι η διαχείριση εργαστηριακών εξετάσεων και συλλογή δειγμάτων να γίνεται με barcode. Ήδη στην Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, σχεδόν τα περισσότερα εργαστήρια λειτουργούν με barcode. Δηλαδή τα δείγματα έχουν σήμανση με γραμματό κώδικα. Όμως, έχουμε και αρκετές εξετάσεις που γίνονται ακριβώς δίπλα εκεί που νοσηλεύεται, στο δωμάτιο, εκεί που νοσηλεύεται ο ασθενής. Και σε εκείνη την περίπτωση θα πρέπει τα δείγματα να σημαίνονται σωστά, έτσι ώστε να μην υπάρξει ποτέ κανένα πρόβλημα. Η χρήση τους ουσιαστικά ειδικών δοχείων δειγμάτων με την σωστή σήμανση, στο τέλος θα έχουμε τη σωστή ποσότητα, τη σωστή στιγμή και το σωστό ασθενή. Αποφυγή λαθών.
Η φορητότητα συναντιέται σε όλα τα σημεία σε ένα νοσοκομείο. Εδώ θα κάνω μια μικρή παρατήρηση. Θα μπορούσαμε να φανταστούμε ένα νοσηλευτή, ένα γιατρό, έχοντας όλες αυτές τις ωραίες συσκευές που λέει η τεχνολογία. Δηλαδή, ένα τηλέφωνο, ένα ασύρματο τηλέφωνο, ένα beeper, ένα iPad, ένα barcode scanner. Φανταστείτε λοιπόν στη ζώνη του να έχει όλα αυτές τις ωραίες συσκευές. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική. Απ' την άλλη, κάντε ένα γύρο σας παρακαλώ. Ένα φορητό τερματικό που συνδυάζει όλες αυτές τις λειτουργίες, μπορεί ένας ιατρός, ένας νοσηλευτής να το χρησιμοποιήσει σαν ένα από τα καλύτερα εργαλεία για να κάνει τη δουλειά του. Τα μηνύματα που σας είπα είναι μείωση κόστους, αύξηση παραγωγικότητας και φυσικά εξάλληψη των λαθών. Όλες αυτές οι ωραίες εφαρμογές που συζητάμε για την υγεία θα χρειάζονται φυσικά μια πολύ καλή υποδομή για να μπορέσουν να λειτουργήσουν τα σύρματα. Η Motorola είναι μια εταιρεία η οποία φτιάχνει ασύρματες λύσεις και εξειδικεύεται στα ασφαλέστερα δίκτυα. Έτσι μπορούμε να έχουμε όλες αυτές τις εφαρμογές κάτω από ένα ενοποιημένο δίκτυο φωνής για το προσωπικό, εφαρμογές να τρέχουν δίπλα από τον ασθενή, άμεση ταυτοποίηση, διαχείριση των επισκεπτών, διαχείριση του υλικού, των παλίων και παλαιότερες. Θα είναι πάρα πολύ γρήγορος, γιατί ουσιαστικά επέλεξα κάποιες περιφερειακές εφαρμογές που έχουν γίνει. Δεν ήθελα να σας μιλήσω για Κεντρική Αμερική ή για Ευρώπη, γιατί εκεί το θεωρούμε δεδομένο. Πήγα λίγο πιο εκεί στο Τέξας, αν και το Τέξας έχει καλή νοσηλεία. Στο Pioneer Healthcare ουσιαστικά, χρησιμοποιώντας φορητές συσκευές, βοήθησαν κατά την βοήθησαν στη μείωση κόστους και την καλή διαχείριση των αποθεμάτων. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε, πέρα από το συναισθηματικό μέρος είναι η υγεία, από πίσω όλο το υπόλοιπο κομμάτι είναι logistics. Σημαίνει σωστή αναπλήρωση αποθεμάτων. Αν θέλετε σε 2 λεπτά να αναπληρώσετε. Βεβαίως. Θα αφήσω και απόθεμα. Έχουμε ακόμη μία εφαρμογή στην Κίνα, έστω αν θεωρούμε ότι η Κίνα είναι περιτοκοσμική, δεν είναι. Είναι πάρα πολύ ανεπτυγμένη. Εκεί κατάφεραν στο Χάντζου νοσοκομείο να κάνουν μια σωστή ταυτοποίηση των ασθενών με τη σωστή φιάλη μεταγγίσεων, ώστε να αποφεύγονται προβλήματα. Είχαμε μεγάλη μείωση λαθών κατά τη μετάγγιση. Βελτίωση της τάξης στο μεταγγιστικό κέντρο και φυσικά βελτίωση του συνόλου του συστήματος. Στο Memorial Medical Center, στο Michigan, αντίστοιχα χρησιμοποίησαν ένα ασύρματο δίκτυο. Το ασύρματο δίκτυο δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, θα πρέπει να έχει πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια, γιατί επάνω του συνδέονται συσκευές που κρέμεται η ζωή ανθρώπων. Δεν θα σας κουράσω άλλο, θα πάω πολύ γρήγορα σε κάποιους πελάτες που έχει η Motorola ανά τον κόσμο. Κάποιους πελάτες στην Ελλάδα που έχουν χρησιμοποιήσει Motorola προϊόντα. Σαφώς έχουμε κάνει αρκετές εφαρμογές εδώ στον ελληνικό χώρο. Δεν θέλησα να εκφράσω, να πω τα ονόματα των νοσοκομείων, γιατί δεν είχα προλάβει να πάρω την άδειά τους. Και φυσικά να σας αναφέρω για την εταιρεία μου, η οποία εξειδικεύεται και είναι leader στον χώρο της διαχείρισης πληροφορίας, συλλογής, μεταφοράς και διαχείρισης πληροφορίας. Εξειδικεύεται τόσο σε προϊόντα, όσο και σε εφαρμογές. Είμαστε ενεργοποιημένοι στην υγεία, συνεργαζόμαστε με εταιρείες όπως είναι και εσείς που ήταν πριν, και να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστώ πολύ.
Θέλω να ζητήσω πραγματικά συγγνώμη από τους διακεκριμένους ομιλητές μας. Είναι μαζί μας ο Υπουργός, ο κ. Μοσκέλος, ο οποίος